Πολλές φορές με εκπλήσει με το πόσο σατανικά σκέφτεται, πώς μπορεί δηλαδή ένα κορίτσι το οποίο είναι 20-21 χρονών, ένα μικρό κοριτσάκι, να σκέφτεται τόσο πολύ σατανικά. Πραγματικά. Εγώ τρομάζω λίγο στο παράλογο. Δεν λειτουργώ δεν αλλάζει. Καταλάβει τον οποίο την έννοια του αρχικού Κανένα δεν γουστάρει. και της ομάδας. Αλλά αυτό είναι ένα άλλο. Ήθελα κομμάτι. λιγάκι να κλάψω. Και λέει όποιος Αλλά θέλει πώς να κατέβει. κλάψω, δηλαδή. Θες, βρε, Δεν αντέχω μια άλλο, φορά θα στη παίξει τα ζωή νεύρα σου, μου. θέλω να Και λέω, κατέβεις οκ, εσύ. ό,τι Και είναι θέλω είναι να τώρα. μονομαχήσω μαζί Ό,τι σου. μας έλεγε. Μπορείς να το πεις. Αυτό θα κάνω. Γιατί Θα δώσω να όλο ρίξω αυτό όλο το βάρος παρεάκι των την ευθύνη άχρηστων πάνω στη μαγείρων Μάρλεν. δεν τα λέει Αλλά ποτέ κατάλαβες μπροστά. ότι Και τα λέει πάντα από υπάρχει πίσω. ένα άτομο Εγώ μέσα λέω στην ομάδα λοιπόν το για οποίο τον Ηλία έχει χάσει αρκετές ομαδικές. να βγάλει τα παντελόνια και δεν να βάλει είναι μια φουστίτσα στο να κλίμα φορέσει. μέσα. Πιο καλά Δεν μπορεί θα να μιλάς ταιριάξει. συνέχεια για Και να υψηλές είναι γαστρονομίες καιρός. και πόσο καλός είσαι και πόσο καταπληκτικός είσαι και super wow κτλ. Και να μου βγάζεις έναν τραχανά ο οποίος είναι πραγματικά στο όριο του λαπά.